Τι χρώμα είσαι στην επικοινωνία? Κάνε το τεστ που ακολουθεί και θα το μάθεις αμέσως. Στο σημερινό βίντεο θα σου παρουσιάσω αποσπασματικά κάποια κομμάτια από ένα σεμινάριο που κάνω σε στελέχη πωλήσεων και αφορά στην επικοινωνία και στους 4 βασικούς τύπους στην επικοινωνία. Θα σου δείξω μια καρτέλα με έννοιες, τις οποίες θα διαβάσουμε μαζί. Αφού τις διαβάσουμε, θέλω να κάνεις το εξής. Θέλω να κάνεις pause το βίντεο και να πάρεις ένα κομμάτι χαρτί και να σημειώσεις από έναν σταυρό στις 8 έννοιες που σου αρέσουν πάρα πολύ, που αναγνωρίζεις δηλαδή τον εαυτό σου μέσα από αυτές, και ένα μείον σε 2 έννοιες που είναι εντελώς ξένες ως προς εσένα, που αυτό που λέμε τις βλέπεις και βγάζεις σπυράκια. Οι έννοιες είναι χωρισμένες σε 4 διαφορετικά τμήματα, σε 4 διαφορετικούς τομείς. Εσύ όμως θα πρέπει να συμπληρώσεις τις έννοιες χωρίς να λάβεις υπόψη σου τους τομείς αυτούς. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είναι ισομοιρασμένα τα συν που θα βάλεις ή τα πλην, ούτε χρειάζεται να είναι όλα σε έναν τομέα. Αγνόησε τους τομείς και εστίασε μόνο στις έννοιες. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Έχουμε λοιπόν εδώ τις εξής έννοιες. Ατομική εργασία. Αν σου αρέσει η ατομική εργασία, σου αρέσει να εργάζεσαι μόνος, θα βάλεις εδώ ένα σταυρό. Εφαρμογή κανόνων, ανάλυση στοιχείων, επίλυση προβλημάτων, συνδυασμός πραγμάτων, βάζω πράγματα σε λειτουργία, θέτω σε λειτουργία, επεξεργασία αριθμών, διάγνωση, εξήγηση γεγονότων, ξεκαθάρισμα θεμάτων, λογική διεργασία. Κατασκευές, έλεγχος της κατάστασης, τακτοποιημένο περιβάλλον, διατήρηση κατεστημένου, συμπλήρωμα χαρτιών, προγραμματισμός, σεβασμός προθεσμιών, λεπτομέρειες, δομημένη εργασία, παροχή υποστήριξης, διαχείριση, εμψύχωση ομάδων, έκφραση ιδεών, σχέσεις, διδασκαλία, συζήτηση, ακρόαση, πειθό, εργασία με άλλους, συμμετοχή, επικοινωνία, βοήθεια άλλων ανθρώπων, δημιουργικό γράψιμο και συμβουλές. Λήψη ρίσκου. Αν σου αρέσει να αναλαμβάνεις ρίσκα, θα βάλεις εδώ ένα σταυρό. Αν δεν σου αρέσει καθόλου το ρίσκο, εδώ θα βάλεις ένα μείον. Δημιουργία λύσεων, οραματισμός, ποικιλία, υλοποίηση αλλαγών, ευκαιρίες για πείραμα, πωλήσεις ιδεών, ανάπτυξη καινοτομιών, παιχνίδι. Αυτές είναι λοιπόν οι έννοιες. Θα κάνεις pause το βίντεο και θα βάλεις τους 8 σταυρούς και τα 2 μείον. Το έκανες? Αυτό που θέλω τώρα είναι να μετρήσεις σε κάθε τομέα όλα τα συν και τα πλην και να κάνεις τις προσταφαιρέσεις. Και θέλω να βρεις σε ποιο από τα 4 χρώματα έχεις τα περισσότερα συν. Λοιπόν, είσαι μπλε, πράσινος, κόκκινος ή κίτρινος? Πάμε να δούμε τη σημασία των χρωμάτων αυτών. Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια από τότε που ο Roger Wolcott Sperry διερεύνησε τα 2 ημισφαίρια του εγκεφάλου και έχουν λάβει χώρα πάρα πολλές έρευνες μέχρι σήμερα στον τομέα της μελέτης, της ανάλυσης και της χαρτογράφησης του εγκεφάλου, τροφοδοτώντας μας με πολύτιμα συμπεράσματα. Σήμερα λοιπόν δεν μιλάμε απλά για 2 ημισφαίρια του εγκεφάλου, αλλά για 4 τεταρτημόρια του εγκεφάλου, τα οποία μέσω των λειτουργιών που επιτελούν καθορίζουν τους 4 εαυτούς μας και κατ' επέκταση την προσωπικότητα και τη συμπεριφορά μας. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε λίγο καλύτερα τον εαυτό μας και κατά συνέπεια τους 4 βασικούς τύπους συμπεριφοράς των υποψηφίων πελατών μας, αλλά και γενικότερα των ανθρώπων που καθημερινά συναντάμε. Γιατί αναφέρω πελατών? Πρώτα απ' όλα γιατί, όπως σου είπα, το σεμινάριο αυτό απευθύνεται σε στελέχη πωλήσεων. Αλλά μην ξεχνάμε ένα πράγμα. Η πώληση είναι συνυφασμένη με τη ζωή μας, γιατί αυτό το οποίο κάνουμε καθημερινά είναι να προσπαθούμε να πουλήσουμε τον εαυτό μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η επιτυχία μας στην εργασία, στην κοινωνία, στις διαπροσωπικές σχέσεις έγκυται από το πόσο καλά πουλάμε τον εαυτό μας. Άρα λοιπόν τελικά τα πάντα είναι μια πώληση. Έτσι λοιπόν έχουμε τους παρακάτω 4 διαφορετικούς εαυτούς μας. Έχουμε τον λογικό εαυτό που είναι το μπλε, τον προστατευτικό εαυτό που είναι το πράσινο, τον συναισθηματικό εαυτό που είναι το κόκκινο και τον πειραματικό εαυτό που είναι το κίτρινο. Εδώ θέλω επίσης να ξεκαθαρίσω το εξής. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Είτε είσαι πράσινος, είτε κόκκινος, είτε κίτρινος, είτε μπλε. Είναι το ίδιο καλό με όλα τα υπόλοιπα.
Είναι απλά διαφορετικοί τύποι. Δεν υπάρχει καλύτερος και χειρότερος. Επίσης θα ήθελα να σου πω ότι συνήθως όλοι έχουμε πινελιές και από τα 4 χρώματα. Δεν γίνεται δηλαδή κάποιος να είναι μόνο μπλε ή μόνο κόκκινος ή μόνο κίτρινος ή μόνο πράσινος, γιατί πολύ απλά θα πεθάνει. Δεν θα καταφέρει να επιβιώσει. Άρα λοιπόν όλοι έχουμε στοιχεία και δεξιότητες και από τα 4 χρώματα. Ο εαυτός ο οποίος επικρατεί καθορίζει και σε πολύ μεγάλο βαθμό τον χαρακτήρα, την συμπεριφορά και την ανταπόκρισή μας. Την απόκρισή μας γενικότερα. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε να ανιχνεύουμε αυτούς τους 4 διαφορετικούς τύπους έναν προς ένα. Το μπλε είναι ο λογικός εαυτός. Είναι αναλυτικός, ποσοτικός, ορθολογικός, κριτικός, ρεαλιστικός. Του αρέσουν οι αριθμοί, ξέρει από χρήματα, ξέρει να διαχειρίζεται το χρήμα, την αξία του χρήματος και ξέρει πώς λειτουργούν τα πράγματα. Ο πράσινος, ο προστατευτικός εαυτός, δρά προληπτικά, ασχολείται και λατρεύει τις διαδικασίες, είναι γενικά αξιόπιστος, τελειώνει δουλειές, οργανώνει, είναι τακτοποιημένος, προγραμματισμένος και ακριβής. Ο κόκκινος είναι ο συναισθηματικός εαυτός μας, είναι λοιπόν συναισθηματικός, είναι ευαίσθητος στους άλλους, του αρέσει πάρα πολύ η διδασκαλία, αγγίζει πολύ, δεν έχει τύχει να μιλάς με κάποιον άνθρωπο που σου μιλάει και του αρέσει να σε αγγίζει, είναι κόκκινος. Είναι λοιπόν υποστηρικτικός, εκφραστικός, συγκινείται, ομιλητικός. Και τέλος, ο κίτρινος, θα πρέπει εδώ να σου πω ότι είμαι κατεξοχήν κίτρινος με λίγο μπλε, κίτρινο-μπλε δηλαδή. Ο κίτρινος λοιπόν είναι ο πειραματικός εαυτός, συμπεραίνει, έχει φαντασία, έρευνα, αναλαμβάνει ρίσκα, είναι αυθόρμητος, παρορμητικός, καταστρατηγεί κανόνες και του αρέσουν οι εκπλήξεις. Εδώ λοιπόν βλέπεις τον ανθρώπινο εγκέφαλο, το μπλε πράσινο είναι το αριστερό ημισφαίριο, το κίτρινο κόκκινο είναι το δεξί ημισφαίριο. Το μπλε είναι το μπροστά αριστερά, το κίτρινο το μπροστά δεξιά, το κόκκινο το πίσω δεξιά, το πράσινο το πίσω αριστερά. Όπως βλέπεις λοιπόν στο μπλε έχουμε το λογικό, το αναλυτικό που βασίζεται σε στοιχεία και είναι ποσοτικό. Στο πράσινο έχουμε το οργανωμένο, το διαδοχικό, το προγραμματισμένο και το λεπτομερές. Στο κόκκινο το διαπροσωπικό, συναισθηματικό, συγκινησιακό, κιναισθητικό. Και στο κίτρινο το ολιστικό, διαισθητικό, βασίζεται σε στοιχεία, συνθετικό. Αυτά τα δύο, το μπλε και το κίτρινο που είναι στην μπροστινή πλευρά του εγκεφάλου, έχουν να κάνουν με διεργασίες σκέψης νοητικού τύπου. Ενώ τα άλλα δύο που είναι στο πίσω μέρος του εγκεφάλου έχουν να κάνουν με εργασίες σκέψης συγκινησιακού τύπου. Εδώ βλέπουμε την περιγραφή των 4 τύπων. Ο μπλε λοιπόν λογικός, στοιχεία, μεθοδικός, αναλυτικός, ποσοτικός, αυταρχικός, μαθηματικός. Ο πράσινος είναι τεχνικός αναγνώστης, συλλογής στοιχείων, συντηρητικός, ελεγχόμενος, ακριβής, δεσποτικός, λεπτομερής και διαδοχικός. Ο κόκκινος μουσικός, πνευματικός, συμβολικός, ομιλητικός, συγκινησιακός, διαισθητικός με τους ανθρώπους, είναι αυτό που λέμε διαβάζει τους ανθρώπους. Φαντάζομαι θα σου έχει τύχει να συναντήσεις έναν άνθρωπο που νιώθεις ότι σε κοιτάει στα μάτια και σε διαβάζει. Αυτός είναι κατεξοχήν κόκκινο. Ο κίτρινος τέλος, ο πειραματικός, είναι διαισθητικός στις λύσεις όμως, όχι στους ανθρώπους. Ακολουθεί τη διαίσθησή του για να βρει μια λύση. Είναι ταυτόχρονος σαν τον Ναπολέον. Μπορεί να κάνει 5 πράγματα ταυτόχρονα. Αυτό κάνω και εγώ συνήθως. Δουλεύω 4-5 διαφορετικά projects ταυτόχρονα. Είναι με φαντασία, συνθετικός, ολιστικός, καλύτερος τεχνικός, αναλαμβάνει ρίσκα και είναι νεοτεριστής. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ποιες είναι οι ιδιαίτερες ικανότητες που έχει ο καθένας από τους 4 αυτούς. Ο μπλε λοιπόν έχει ικανότητα στην επίλυση προβλημάτων, στην ανάλυση, στη στατιστική, γενικά είναι επιστημονικός, τα πηγαίνει πολύ καλά στα χρηματοοικονομικά και σε ακαδημαϊκές διεργασίες. Ο πράσινος έχει ικανότητες στον σχεδιασμό, στην ρύθμιση, στην επίβλεψη, στη διαχείριση, την οργάνωση και την υλοποίηση. Ο κόκκινος έχει ικανότητες στην έκφραση ιδεών, είναι διαπροσωπικός, έχει ικανότητες στο γράψιμο, στη διδασκαλία, στην προπόνηση και στην καθοδήγηση. Ο κίτρινος είναι εξαιρετικός στο να συντονίζει άλλους ανθρώπους. Οραματίζεται, είναι καταλύτης αλλαγής, δεν υπάρχει αλλαγή χωρίς έναν κίτρινο. Είναι εκπληκτικός στη σύλληψη ενιών, στις ιδέες και στην διαισθητική προσέγγιση. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τυπικές φράσεις που αρέσκονται να χρησιμοποιούν οι 4 αυτοί διαφορετικοί τύποι στην επικοινωνία. Ο μπλε χρησιμοποιεί πάρα πολύ τη λέξη ανάλυση, εργαλεία, hardware. Παιδιά,
Δεν έχω εργαλεία να κάνω τη δουλειά μου. Σημείο κλειδί, το τελικό αποτέλεσμα. Ανέλησέ το. Να το κόψουμε σε μέρη. Έχουμε ένα πρόβλημα, παιδιά, να το κόψουμε σε μέρη και να ασχοληθούμε ο καθένας με ένα διαφορετικό μέρος για να το λύσουμε. Ο πράσινος, εκφράσεις που χρησιμοποιεί ένα-ένα τα προβλήματα. Έτσι το κάνουμε αυτό. Δεν έχει καμία σημασία αν εκτελέσεις μία εργασία σε πολύ σύντομο χρόνο και πάρα πολύ σωστά. Ο πράσινος θα σου πει ότι είναι λάθος, γιατί έτσι το κάνουμε αυτό. Θα το κάνει με το δικό του τρόπο. Ο πράσινος, αν έχει συνηθίσει ότι πρέπει να κάνει 3 στροφές γύρω από τον εαυτό του πριν πατήσει το διακόπτη για να κλείσει το φως, γιατί αλλιώς θα το βρει κακό, θα επιμείνει ότι όλοι πρέπει να το κάνουμε έτσι. Νόμος και τάξη, αυτοπιθαρχία, ασφάλεια, με τη σειρά, σιγά σιγά, με το βιβλίο, αυτό που λέμε, παιδιά, by the book, by the book να το πάμε. Ο πράσινος, ακόμα και για να βάλει μια βίδα και να τη βιδώσει, θα πρέπει να ανοίξει το manual και να δει τον ακριβή τρόπο με τον οποίο πρέπει να βιδωθεί η βίδα. Μετά έχουμε τον κόκκινο. Αγαπημένες του εκφράσεις: ομάδα, οικογένεια, αλληλεξάρτηση, συμμετοχή, αξίες, άνθρωπος, ανάπτυξη ανθρώπων. Και τέλος έχουμε τον κίτρινο. Καλή ώρα. Ας παίξουμε λίγο η μεγάλη εικόνα. Στον κίτρινο μην προσπαθήσεις να δώσεις λεπτομερή ανάλυση και λεπτομέρειες. Θέλει μόνο να δει από μακριά τη μεγάλη εικόνα. Συνέργεια, η αιχμή της τεχνολογίας. Όλοι οι κίτρινοι είμαστε λίγο γκατζετάκηδες, μας αρέσει η τεχνολογία γενικά. Το μέλλον, ενιολογικό πλαίσιο, καινοτομία. Ο κίτρινος, όπως θα έχεις καταλάβει, δίνει πολύ μεγάλη έμφαση στο ενιολογικό πλαίσιο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είμαι εγώ, που είμαι λίγο κολλημένος με τις έννοιες. Εκνευρίζομαι κάθε φορά που κάποιος θα μου πει καλησπέρα στις 12, 1, 2 η ώρα το μεσημέρι ή στις 10, 11, 12, 1 το βράδυ, τα χαράματα κτλ. Γιατί έχουμε ξεχάσει, παιδιά, να μιλάμε. Τι είναι η εσπέρα? Η εσπέρα είναι το χρονικό διάστημα από τη δύση του ηλίου μέχρι να πέσει βαθύ σκοτάδι. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να λέμε καλησπέρα στις 12 η ώρα το μεσημέρι. 12, 1, 2 είναι μεσημέρι. Μετά τις 2, 2.30 που τυπικά είναι το γεύμα, έχουμε απόγευμα. Εσπέρα έχουμε πολύ αργότερα. Και πάμε τώρα να δούμε υποτιμητικές κριτικές των άλλων. Δηλαδή πώς κοροϊδεύουν οι άλλοι τον κάθε έναν από αυτούς τους 4 τύπους στην επικοινωνία. Για τον μπλε λοιπόν συνήθως τον χαρακτηρίζουν αριθμοφάγο. Διψάει για ισχύ, για εξουσία. Είναι ασυγκίνητος, άσπλαχνος, κρύος. Για τον πράσινο λένε ότι δεν έχει άποψη, είναι χωρίς φαντασία, γκρίζος, μονόχνοτος, κολλάει, είναι κολλημένος, είναι μανιακός, την ψάχνει, τα ψάχνει τα πράγματα πάρα πολύ. Ο κόκκινος, πολύ αισθηματίας ρε παιδί μου, πολύ μπλα μπλα, ευαίσθητος, ανατρέπεται, μαλακός, ξεγελιέται εύκολα, ήρθε ο κύριος Ζωντάνια, ήρθε τώρα ο κύριος Ενέργεια. Και για τον κίτρινο, απρόσεκτος, επιπόλαιος, εθεροβάμων, ονειροπαρμένος, απίθαρχος, δεν συγκεντρώνεται, τσαπατσούλης. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να κάνω μια επισήμανση. Όπως πιθανά έχεις προσέξει, όλα τα βίντεο του καναλιού, συμπεριλαμβανομένου και του παρόντος, δεν έχουν το καλύτερο δυνατό μοντάζ και επεξεργασία. Θα το έχεις προσέξει. Γιατί πολύ απλά είμαι κίτρινος και δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτό. Δεν με ενδιαφέρει να σου κάνω αυτό που σου κάνει η τηλεόραση. Δεν με ενδιαφέρει να φτιάξω ένα ωραίο βιντεάκι με ωραίες εικόνες, χαρούμενη μουσικούλα και τις εικόνες να εναλλάσσονται με μια λογική και με οπτικά εφέ. Όχι. Με ενδιαφέρει μόνο να σου μεταδώσω ένα νόημα. Με ενδιαφέρει η μεγάλη εικόνα. Με ενδιαφέρει να συνδράμω στο βαθμό που πιθανά να μπορώ για να σε βοηθήσω να καταλάβεις κάποια πράγματα για τον εαυτό σου, τους άλλους και την επικοινωνία, ώστε να γίνεις καλύτερος κοινωνικά και επικοινωνιακά. Το να σου παρουσιάσω μία ομορφιά και ένα ωραίο βιντεάκι είναι το τελευταίο που με ενδιαφέρει. Ασχολούμαι με τους υπολογιστές πολύ πριν γεννηθείτε οι περισσότεροι. Άρα λοιπόν μάλλον έχω και την ικανότητα στο να κάνω μια σοβαρή επεξεργασία και να βάλω οπτικά εφέ, να βάλω μουσικούλες, να βάλω διάφορα. Δεν θα το κάνω. Αν ψάχνεις για τέτοια βίντεο, το TikTok είναι γεμάτο με αγοράκια και κοριτσάκια που γδίνονται μπροστά σε μια κάμερα και λένε τα δικά τους. Αν σε ενδιαφέρει να μάθεις κάτι, τότε είσαι στο σωστό κανάλι. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα αναγνωρίσουμε τους 4 αυτούς τύπους από το περιβάλλον τους. Το γραφείο λοιπόν ή το σπίτι ενός μπλε θα είναι με ακριβά πράγματα, ανεξάρτητα από την οικονομική του κατάσταση, σίγουρα θα έχει κάποια ακριβά πράγματα μέσα στο σπίτι. Θα είναι τακτοποιημένο, λαμπρό, θα έχει κύπελα, βραβεύσεις, φωτογραφίες από βραβεύσεις, από συνέδρια κτλ. Να γιορτάζει δηλαδή και να δείχνει
την επιτυχία του και την αξία του. Επίσης θα δεις πιθανά κάποια διαγράμματα στο γραφείο του, κάποια ραβδογράμματα, έτσι. Σε ό,τι αφορά τον πράσινο, το γραφείο του θα είναι απόλυτα τακτοποιημένο και ξεσκονισμένο. Τα ντοσιέ και οι φάκελοι θα είναι στη σειρά με βάση τις ημερομηνίες και τα χρώματα. Θα υπάρχουν πάνω ταμπελίτσες, τα πάντα δηλαδή σε τέλεια οργάνωση. Ο πράσινος, όπως συνηθίζω να λέω αστιαβόμενος, έχει ράψει ταμπελίτσες πάνω στα εσώρουχά του για να ξέρει ποιο είναι το εσώρουχο που θα βάλει τη Δευτέρα, ποιο την Τρίτη, ποιο την Τετάρτη και ποιο την Πέμπτη. Η απόλυτη οργάνωση. Ο κόκκινος θα έχει ένα περιβάλλον μάλλον ακατάστατο, θα είναι γεμάτο από αγαπημένα αντικείμενα, μικροδωράκια από φίλους και συγγενείς και σίγουρα θα είναι γεμάτο με φωτογραφίες από τα αγαπημένα του πρόσωπα. Τέλος, ο κίτρινος θα έχει ένα γραφείο όπως είναι το δικό μου. Αν στο δείξω αυτή τη στιγμή θα κλείσεις, θα σταματήσεις να παρακολουθείς το βίντεο. Πάρα πολύ ακατάστατο. Εγώ εδώ έχω παιδιά στίβες, χαρτιά και βιβλία, αλλά ξέρω ότι το συγκεκριμένο project με ενδιαφέρει, θα το βρω αν σηκώσω τα 4 πρώτα βιβλία και χαρτιά που έχω στην αριστερή στίβα. Ξέρω τι έχω πού. Αν όμως το δεις εσύ, θα πεις ότι είμαι τσαπατσούλης και ακατάστατος. Να σου πω επίσης ότι ο μπλε και ο πράσινος χαρακτηρίζονται από χαμηλή ενέργεια. Δηλαδή, μιλάνε σιγά και αποφεύγουν τις χειρονομίες. Σε αντίθεση με τον κίτρινο και τον κόκκινο που μιλάνε δυνατά, έντονα, επιβάλλονται, κάνουν πολλές χειρονομίες. Και πάμε να δούμε τώρα λοιπόν τα επαγγέλματα που συνήθως επιλέγουν οι 4 αυτοί διαφορετικοί τύποι. Οι μπλε λοιπόν επιλέγουν συνήθως να γίνουν δικηγόροι, μηχανικοί, τραπεζικοί, γιατροί, παθολογικές ειδικότητες όμως, οικονομολόγοι, επίσης χρηματιστές, αρχιτέκτονες, πολιτικοί μηχανικοί, μηχανολόγοι, μαθηματικοί, οι πράσινοι, προγραμματιστές, σχεδιαστές, λογιστές, γραφειοκράτες, δημόσιοι υπάλληλοι. Η χαρακτηριστική φιγούρα του λογιστάκου με τα μικρά στρογγυλά γυαλάκια, το δέρμα εδώ για να μην φθυρέται το πουκάμισο, σε ένα αποστηρωμένο τακτοποιημένο περιβάλλον με τους φακέλους στη σειρά, είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα πράσινου. Οι κόκκινοι, νοσοκόμοι, μουσικοί, κοινωνικοί λειτουργοί, δάσκαλοι, εκπαιδευτές, διευθυντές προσωπικού, επικοινωνιολόγοι, οι δε κίτρινοι, επιχειρηματίες, καλλιτέχνες, επιστήμονες φυσικοί, συγγραφείς, εκπαιδευτές, ψυχίατροι, γιατροί, χειρουργικές όμως ειδικότητες, να τα ανοίξω, να δω τι έχει μέσα, χαρακτηριστικό του κίτρινου, σε αντίθεση με τον μπλε. Ο μπλε, αν θα γίνει χειρουργός, θα γίνει μόνο επειδή έχει περισσότερα χρήματα. Και πάμε τώρα να δούμε πώς κάθε ένας από τους 4 αυτούς τύπους επεξεργάζεται τα δεδομένα που εισπράττει. Δηλαδή, όταν του μιλάς, τι σκέφτεται από μέσα του, πώς σκέφτεται και αναλύει τα δεδομένα. Ο μπλε, ποια είναι τα δεδομένα που μου δίνει, είναι ποσοτικοποιημένα. Μην πας ας πούμε στο μπλε και του πεις ότι κάνε αυτή την επένδυση γιατί θα αυξήσεις τα χρήματά σου. Λάθος. Πρέπει να του πεις κάνε αυτή την επένδυση γιατί θα αυξήσεις τα χρήματά σου κατά 0,7%, κατά 2%, κατά 5%. Ποσοτικοποιημένα. Αυτό που σκέφτεται επίσης είναι η ανάλυση είναι σαφής, είναι συγκεκριμένη. Ο πράσινος σκέφτεται έχει όλες τις λεπτομέρειες. Υπάρχει μια σαφή σειρά, η μορφή και τα μέσα είναι κατάλληλα. Ο κόκκινος χρησιμοποιεί εμπειρίες κατανοητές από τους δέκτες. Υπάρχουν παραδείγματα, αναγνωρίζει συναισθηματικά στοιχεία. Ο κίτρινος κάνει σαφή τη συνολική εικόνα ή απλά έχει κολλήσει σε λεπτομέρειες. Είναι οπτική και πολύχρωμη η εικόνα, χρησιμοποιεί μεταφορές, είναι ενιολογικά σαφής αυτός που μου μιλάει. Και πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς εκφράζονται αυτοί οι 4 τύποι στην επικοινωνία. Ο μπλε χρησιμοποιεί συγκεκριμένα στοιχεία, εφαρμόζει λογική, είναι πολύ ευθύς και άμεσος στους τρόπους του, φαίνεται ότι δεν επηρεάζεται από συγκινήσεις, συναίσθημα, ανεξάρτητα από την περίσταση. Ο μπλε παιδιά στο μυαλό του έχει τη λογική και το κέρδος. Είτε βρίσκεται στο γραφείο του, είτε βρίσκεται σε μια κηδεία, είτε σε ένα γάμο, θα συμπεριφερθεί με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Ο πράσινος στην έκφρασή του χρησιμοποιεί πλήρεις προτάσεις και παραγράφους. Δεν κάνει συντμήσεις, δεν παραλείπει λέξεις. Επεξεργάζεται διαδοχικά, έχει πολύ σαφή ομιλία, ρωτάει ερωτήσεις που έχουν απάντηση, τι, ποιος, πότε, πού. Ο κόκκινος έχει ένα πρόσωπο πολύ ζωηρό, τα μάτια λάμπουν, χρησιμοποιεί χειρονομίες και κινήσεις. Αναφέρει ιστορίες, σαν παράδειγμα. Ο κόκκινος δεν θα σου πει απλά το γεγονός, θα σου πει σαν ιστοριούλα. Ήταν μια φορά ένας πατέρας και είχε 2 γιους και ο ένας αποφάσισε να πάρει την περιουσία και να φύγει. Παρεμπιπτόντως, ναι, και ο Χριστός ήταν κόκκινος. Ομιλεί δυνατά με τον εαυτό του για να μάθει.
Όπου βλέπεις άνθρωπο που διαβάζει δυνατά κάτι για να το μάθει, είναι κόκκινος. Και βέβαια εκφράζει συναισθήματα. Ο κίτρινος ομιλεί με φράσεις σύντομες, κομμένες, τσεκουρεμένες, σταματά τη φράση του συμπεραίνοντας ότι οι άλλοι έχουν καταλάβει. Χαρακτηριστικά, ας πούμε, ένας κίτρινος θα σου πει: θα έλεγα να κάνουμε τη δεύτερη λύση, αλλά καταλαβαίνεις. Ναι, κατάλαβες. Αφηρημένη ομιλία, χρησιμοποιεί μεταφορές, αναλογίες και μουσικές λέξεις. Κάνει ερωτήσεις που οδηγούν τους άλλους στην ερώτηση γιατί μου το ρώτησε τώρα αυτό. Ο κίτρινος όμως ξέρει γιατί το ρώτησε. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορείτε να καταλάβετε γιατί σας έκανε αυτή την ερώτηση ένας κίτρινος. Ένας μπλε διευθυντής, όταν θέλει να σου αναθέσει κάτι, θα σου πει do it together. Ας το κάνουμε μαζί για να είναι και σίγουρος ότι θα γίνει σωστά. Ο πράσινος διευθυντής θα σου πει do it right. Κάντο σωστά. Δεν με ενδιαφέρει πόση ώρα θα σου πάρει, αλλά κάντο σωστά. Ο κόκκινος θα σου πει have fun doing it. Διασκέδασέ το καθώς το κάνεις. Και ο κίτρινος θα σου πει do it now. Κάντο τώρα. Ο κίτρινος θέλει το άμεσο αποτέλεσμα. Δεν μπορεί να περιμένει. Θα πρέπει επίσης να σου πω ότι το κάθε χρώμα μπορεί να αντέξει και να συνυπάρξει και να συνεργαστεί με τα δύο πλαϊνά του χρώματα. Δηλαδή, ο μπλε μπορεί να επικοινωνεί με κίτρινους και πράσινους, ο κόκκινος μπορεί με πράσινους και κίτρινους, ο πράσινος με μπλε και κόκκινους, ο κίτρινος με μπλε και κόκκινους. Τα διαμετρικά αντίθετα έχουν πρόβλημα. Ο μπλε με τον κόκκινο δεν επικοινωνεί εύκολα. Ο κίτρινος με τον πράσινο δεν επικοινωνεί εύκολα. Για σκέψου, ο κίτρινος θέλει τη μεγάλη εικόνα, ο πράσινος θέλει τις λεπτομέρειες και σιγά σιγά. Ο κίτρινος λατρεύει το ρίσκο, ο πράσινος την ασφάλεια. Για σκέψου, ο κόκκινος θα μιλάει στον μπλε για αγάπες και λουλούδια και πεταλουδίτσες και παιδάκια και οικογένεια, και ο μπλε θα σκέφτεται μόνο μαθηματικά και τι έχω να κερδίσω. Και αντίστροφα βέβαια. Πάμε τώρα να δούμε κάποιους διάσημους ανθρώπους μέσα από την ιστορία μας που ανήκουν σε αυτές τις 4 κατηγορίες εαυτών. Διάσημοι μπλε λοιπόν, ο Μπέρναρντ Ράσελ, φιλόσοφος, μαθηματικός και εξαιρετικός διανοητής, ο Καντ, ο Αριστοτέλης, ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, ο Μπαχ. Η μουσική του Μπαχ είναι κατεξοχήν μουσική λογικής. Ο Νεύτωνας, ο Ιπποκράτης, ο Μπέρναρντ Σό, όλοι αυτοί είναι μπλε. Γνωστοί πράσινοι. Ο Πλάτωνας, ο Έντγκαρ Χούβερ, ο Ότο Μπίσμαρκ, η Σούζαν Άνθονι, η Μάργαρετ Θάτσερ, παλιά Βρετανίδα πολιτικός, πολύ γνωστή. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς, πράσινος. Γνωστοί κόκκινοι είναι η μητέρα Τερέζα, ο Γκάντι, ο Ευαγγελιστής Μάρκος, ο Λάο Τσου, ο Σοπέν. Παιδιά, η μουσική του Σοπέν είναι κατακόκκινη, έτσι. Και γνωστοί κίτρινοι, ο Τσόρτσιλ, ο Μάρκο Πόλο, η Μαντάμ Κιουρί, ο Γαλιλαίος, ο Σοκράτης, ο Αϊνστάιν, ο Λεωνάρντο Νταβίντσι, τεράστιος εφευρέτης και καλλιτέχνης, ο Πικάσο, ο Ντεμπισί, ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Και βλέπετε τώρα ότι ο Άλμπερτ Σβάιτσερ και ο Τόμας Τζέφερσον ήταν και στα 4 περίπου μοιρασμένοι. Βλέπετε ότι ο Βενιαμίν Φραγκλίνος ήταν μπλε κίτρινος, ο Μότσαρτ ήταν κίτρινο-κόκκινος, Τζιμ Χένσον επίσης κίτρινο-κόκκινος, ο Λεχ Βαλέσα ήταν κόκκινο-πράσινος. Όπως σας είπα παιδιά, συνήθως έχουμε πινελιές και από τα 4. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε μία άσκηση. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να κάνουμε ένα πάρτι, να διοργανώσουμε ένα πάρτι. Τι πιστεύεις ότι θα έπρεπε να αναθέσουμε σε κάθε μία από αυτές τις κατηγορίες να αναλάβει για το πάρτι? Για σκέψου το 1 λεπτό. Κάνε pause το βίντεο και σκέψου το. Οι μπλε λοιπόν, όπως καταλαβαίνεις, θα αναλάμβαναν τις προμήθειες. Να επικοινωνήσουν με τις κάβες, να πάρουν προσφορές, να δουν που υπάρχουν τα καλύτερα και φτηνότερα προϊόντα, έτσι δεν είναι? Για να αγοράσουν τα ποτά, τα αναψυκτικά, να κάνουν το catering και ούτω καθεξής. Οι πράσινοι θα αναλάμβαναν την οργάνωση, να βάλουν σωστά τα τραπεζομάντιλα, τις καρέκλες, τα τραπέζια, σωστές αποστάσεις, να βάλουν τα ταμπελάκια με τα ονόματα των επισκεπτών, να βάλουν σωστά τα μαχαιροπύρουνα πάνω στο τραπέζι. Οι κόκκινοι θα αναλάμβαναν την υποδοχή. Είναι ιδανικοί για να σε υποδεχτούν στην είσοδο. Καλημέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω, που ήρθες στο πάρτι μας. Δώσ' μου το παλτό σου, να το πάρω, να το κρεμάσω. Έλα μέσα να σε συστήσω. Ο κόκκινος θα σε πάρει μέσα, θα σου προσφέρει το ποτό, θα σε συστήσει σε άλλους ανθρώπους για να νιώσεις αποδοχή, να νιώσεις ότι δεν είσαι μόνος σου. Και τι θα έκαναν οι κίτρινοι? Οι κίτρινοι θα έκαναν το πάρτι, παιδιά. Οι κίτρινοι θα είχαν αναλάβει το κομμάτι του DJ για να κάνουν το κέφι, το οποίο θα κορυφωνόταν ξαφνικά με κάποια κομμάτια. Θα ήταν αυτοί που θα είχαν αναλάβει τα πυροτεχνήματα, τα φωσφοριζέ μπαλόνια νέων, έτσι, οτιδήποτε καινοτόμο που θα δημιουργήσει αυτό που λέμε το τζέρτζελο, τη χαρά και το κέφι. Οι κίτρινοι λοιπόν εν ολίγης θα έκαναν απλά
το πάρτι. Γιατί όμως τα λέω όλα αυτά? Το σεμινάριο αυτό δεν είναι χρήσιμο μόνο σε όσους ασχολούνται με πωλήσεις. Σου εξήγησα και νωρίτερα ότι πωλήσεις κάνουμε όλοι μας, καθώς καθημερινά προσπαθούμε να πουλήσουμε τον εαυτό μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γιατί η οικονομική, κοινωνική, επαγγελματική, προσωπική επιτυχία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το πόσο καλά πουλάμε τον εαυτό μας στους άλλους ανθρώπους. Πρέπει λοιπόν, όπως καταλαβαίνεις, να μάθουμε κάποια θεμελιώδη στοιχεία και χαρακτηριστικά στην επικοινωνία, προκειμένου να μπορούμε να επικοινωνήσουμε καλύτερα με τους άλλους, αλλά και να κατανοήσουμε καλύτερα τους άλλους. Έρχεσαι συχνά σε conflict, σε διαφωνία με κάποιους άλλους ανθρώπους? Αν ναι, τώρα γνωρίζεις τον λόγο, τώρα γνωρίζεις γιατί. Φέρε στο μυαλό σου έναν άνθρωπο με τον οποίο έρχεσαι συχνά σε ρήξη. Τι χρώμα είσαι και τι χρώμα είναι? Μήπως είστε διαμετρικά αντίθετα, διαγώνια? Μήπως μέσα από αυτό το βίντεο έμαθες λίγο καλύτερα πώς σκέφτεται ο άλλος άνθρωπος και πώς μπορείς να τον προσεγγίσεις καλύτερα επικοινωνιακά? Πρέπει να κατανοήσουμε τον τρόπο σκέψης, συζήτησης και πρόσληψης δεδομένων από τους άλλους ανθρώπους, ώστε να είμαστε επιτυχείς στην επικοινωνία, τη συνύπαρξη και τη συνεργασία με τους ανθρώπους αυτούς. Να μπορούμε να δεχτούμε ή έστω στοιχειωδώς να ανεχτούμε ο ένας τον άλλον. Για να γίνει όμως αυτό πρέπει να γνωρίζουμε πώς σκέφτονται οι άλλοι άνθρωποι και πώς κατανοούν δεδομένα και πώς εισπράττουν δεδομένα οι άλλοι άνθρωποι. Δοκίμασε λοιπόν να προσεγγίσεις τους άλλους ανθρώπους με βάση το δικό τους στυλ συμπεριφοράς και θα μείνεις έκπληκτος και έκπληκτη από το πόσο αγαπητός θα γίνεις από τον περίγυρό σου. Θα μεταμορφωθείς σε ένα τέρας επικοινωνίας, ξαφνικά θα γίνεις συμπαθής, αρεστός και αγαπητός από τον περίγυρό σου. Σε ένα επόμενο βίντεο θα σου εξηγήσω κάποια παραπάνω πράγματα και θα σου δώσω και τις ονομασίες για αυτά τα 4 χρώματα. Συνήθως το λέμε αυτό σύστημα DISC. Είναι ο κυρίαρχος, ο επηρεάζων, ο σταθερός και ο προσεκτικός. Θα σου δώσω όμως κάποια παραπάνω δεδομένα σε ένα επόμενο βίντεο. Περιμένω λοιπόν από εσένα να γράψεις κάτω στα σχόλια πώς σου φάνηκε το βίντεο αυτό, τι κατάλαβες και τι δεν κατάλαβες. Θα ήθελα επίσης να μου γράψεις τι χρώμα είσαι. Είσαι μπλε, είσαι κόκκινος, κίτρινος ή πράσινος. Και φυσικά αν επιθυμείς κάποιες παραπάνω διευκρινήσεις και αποσαφηνήσεις πάνω στο θέμα που αναπτύξαμε στο σημερινό βίντεο. Όπως κατάλαβες λοιπόν, η επικοινωνία είναι απόφαση, είναι γνώση, είναι τέχνη. Κλείνοντας, να συνοψίσουμε σε μια διαφάνεια. Ο μπλε, ο λογικός εαυτός, do it together, αναλύει, ρεαλιστικός, λογικός, αγαπά τους αριθμούς, κριτικός, υπολογίζει το χρήμα, ξέρει πώς λειτουργούν τα πράγματα. Ο πράσινος, ο οργανωτικός εαυτός, αυτό που θα σου πει είναι do it right, δημιουργεί διαδικασίες, προλαμβάνει, τελειώνει δουλειές, τακτοποιημένος, οργανώνει, σχεδιάζει και είναι αξιόπιστος. Ο κίτρινος συναισθηματικός εαυτός, have fun doing it, κάτω και διασκεύασέ το, διδάσκει άλλους, εκφράζεται, συγκινείται, μιλάει πολύ, επικοινωνεί, ευαίσθητος και αισθάνεται. Ο κίτρινος, ο πειραματικός εαυτός, do it now, απαιτητικός, φαντάζεται, διερευνά, είναι παρορμητικός, σπάει τους κανόνες, παίρνει ρίσκα, μαντεύει, παίζει, έχει περιέργεια. Αυτά τα λίγα σε πρώτη φάση για τους 4 τύπους επικοινωνίας. Δεν μένει παρά να σε ευχαριστήσω που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.